Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα podcast. Καλώς ήρθατε. Είναι η Μαρία. Είναι η Γλυκερία. Και είναι ο Νεκτάριος. Σήμερα το θέμα μας είναι ghosting φιλίας και ερωτικό ghosting. Ναι, γενικά τα ghosting, ρε παιδί μου. Γενικά τα ghosting, όπως και να έχει. Νομίζω ότι όλοι έχουμε βιώσει ghosting και χωρίς να θέλουμε έχουμε κάνει και ghosting. Ή και να θέλουμε έχουμε κάνει ghosting. Εγώ θέλω. Τι θέλεις να κάνεις ghosting? Να κάνω. Θέλω. Ναι, να κάνω ghosting. Καταρχήν να πούμε λίγο από ποια χρονιά ήρθε το ghosting στην επιφάνεια. Από τότε που γεννηθήκαμε. Όχι, το ghosting είναι στη ζωή μας. να ονομάζεται ghosting. Δηλαδή, παλιά, ας πούμε, δεν λέγαμε ghosting. Μου έκανε ghosting ή... Παπαράτησα λέγανε. Αυτό λέγαμε. Αυτό. Ωραία, πότε καταλαβαίνεις ότι δεν είναι απλώς μπούσι, αλλά ghosting? Ιντα δεν είναι. Ιντα είναι busy. Και μετά το μπούσι. Ναι, πότε παθαίνει όλος ότι είναι μπούζι? Πότε καταλαβαίνεις ότι ο άλλος δεν είναι απλά busy, αλλά ghosting? Θα σου πω, όσο busy και να είσαι, το τηλέφωνο σου μπορείς να το ανοίξεις να στείλεις ένα μήνυμα. Ghosting σου κάνει όλο αυτό, δεν σου στέλνει, αλλά να υπάρχει, ρε παιδί μου, έτσι μια απόσταση. Να υπάρχει, ρε παιδί μου, ένα μεγάλο χρονικό περιθώριο. Δηλαδή, όταν υπάρχει μια κανονική συνομιλία, για μένα, σαν Μαρία, υπάρχει μια κανονική συνομιλία. Ναι. Και μιλάμε, εντάξει, και ξαφνικά εξαφανιστείς και την επόμενη μέρα δεν δώσεις σημεία ζωής. Και τη μεθεπόμενη μέρα δεν δώσεις σημεία ζωής. Και περνάει μια εβδομάδα και δεν δώσεις σημεία ζωής. Εκεί υπάρχει ghosting. Όμως, εκεί δεν είσαι busy. Όμως, ρε φίλε, δεν γουστάρω και την υπερβολή του τύπου μιλάμε όλη μέρα. Το βράδυ, μπορεί να μην γουστάρω, ρε φίλε, να σου μιλήσω. Ναι, στο κάτω-κάτω της γραφής. Δεν σημαίνει ότι σου κάνω ghosting. Είμαι busy. Και την επόμενη μέρα το πρωί μπορεί να είμαι busy και να σου στείλω την επόμενη το βράδυ. Ναι, εγώ με μια κουτάλα, έτσι τα λέω. Σαν τον παλιό το δάσκαλο. Δεν υπάρχει περίπτωση να περάσει μία μέρα, άντε σου λέω μία μέρα, όλη η εβδομάδα και να μην έχεις κοιτάξει το κινητό σου. Ούτε καν για το τι ώρα είναι. Άρα. Να σου πω κάτι, εγώ οριακά είμαι σε αυτό το σημείο. Δηλαδή, οριακά δεν θέλω να το κοιτάω. Το εγώ αθόρυβο. Ξέρεις τι μπορεί να παθαίνουν κάποιοι όμως? Τύπου μου έχουν στείλει, το έχω δει. Κατεβάζουν την μπάρα, βλέπουν, έχουν πατήσει το κλικ, θα απαντήσω αργότερα. Και το ξεχνάνε. Όχι, περίμενε. Ξέρεις αυτό γιατί συμβαίνει? Αυτό συμβαίνει γιατί το άτομο που σου έχει στείλει μήνυμα είναι παρεξηγησιάρης. Αν δεν ήταν παρεξηγησιάρης, θα το άνοιγες το μήνυμα, θα το διάβαζες και όταν θα μπορούσες ή θα σου ερχόταν η επιφύτηση, γιατί ξεχνάς κιόλας, θα το απαντούσες και δεν θα υπάρχει πρόβλημα. Όταν ο άλλος πει διαβάζεις τα μηνύματα και δεν μου απαντάς. Να δεις που κατεβάζεις την μπάρα και τα βλέπεις και δεν μου απαντάς και κάνει υποθέσεις που μπορεί και να μην το δει καθόλου, έτσι. Αυτός είναι ο ενοχλητικός. Ενοχλητικός είναι σίγουρα. Ενοχλητικότατος. Αλλά θέλω να σου πω ότι σε αυτόν τον τύπο θα κατεβάσεις την μπάρα για να μην ξέρει πότε τα έχεις δει τα μηνύματα. Πες μας τη γνώμη σου εσύ, Νεκτάρια, πάνω στο θέμα. Εσύ πότε καταλαβαίνεις ότι ο άλλος δεν είναι busy μάλλον και είναι ghosting? Μετά τη μία μέρα σε γράφει, ξεκάθαρα. Μετά τη μία μέρα δεν θέλω να σε απαντήσει. Έφυγε το 24ωρο, είναι ghosting. Εντός 24ωρου μέχρι και την 24η ώρα. Συγγνώμη, παιδιά, να πω κάτι. Εκτός, παιδιά, και αν σε αυτήν που στέλνουν τέλος πάντων είναι μανούλα και παντρεμένη. Περίμενε λίγο. Μισό λεπτό. Συγγνώμη, είσαι παντρεμένη, μητέρα. Και μιλάει με έναν γκόμενο, σου λέω. Είσαι παντρεμένη και μιλάει με έναν γκόμενο, πάμε σε άλλα επίπεδα. Σου λέω εγώ, αγάπη μου, ότι μιλάς με έναν γκόμενο. Μιλάει με έναν γκόμενο αυτή. Ωραία. Δεν μπορεί όλος να το θεωρήσει αυτό ghosting. Γιατί ξέρει την ήδη παρούσα κατάσταση. Κατάλαβες. Τώρα εμείς τώρα συζητάμε για ελεύθερες καταστάσεις. Περίμενε. Σε όλες τις καταστάσεις, είτε είσαι ελεύθερος είτε είσαι παντρεμένος και υπάρχει το γκομενότο στη μέση. Εγώ να σου πω ότι σε όλες τις καταστάσεις γενικότερα υπάρχει ο χρόνος. Δηλαδή, και παντρεμένη να είσαι παντρεμένος και να υπάρχει το γκομενότο από πίσω, για να είσαι στο σημείο να έχεις βρει γκομενότο, υπάρχει χρόνος. Δεν είσαι busy όλη μέρα, υπάρχει χρόνος, φίλε. Σωστό, στο δίνω αυτό. Μπράβο, δεν το είχα σκεφτεί, όντως υπάρχει χρόνος. Λοιπόν, επόμενη ερώτηση. Πονάει περισσότερο το ghosting στη φιλία
ή στη σχέση? Στη φιλία, ποια σχέση για τη σχέση? Γιατί, η φιλία κρατάει μια ζωή, ρε φίλε. Η σχέση. Δεν το ξέρεις αυτό. Περίμενε, μπάστα. Περίμενε. Μπάστα, μισό λεπτό. Μας έχει συμβεί ghosting. Και εσένα σου έχει συμβεί και σοβαρό ghosting σε φιλία. Σοβαρό ghosting έχω φάει γενικότερα. Και σε φιλία και σε σχέση και παντού. Και σε σχέση. Και από τη ζωή έχω φάει σοβαρό ghosting, να ξέρεις. Σε σχέση. Η τύχη μου σε αυτή τη ζωή με έχει καταλήψει σφοδρά. Λοιπόν, οπότε έχω φάει ghosting από παντού Εγώ τα τρώω τα ghosting τα πολλά. Λοιπόν, τι γίνεται? Η γνώμη μου με εμένα ποια είναι? Ότι ο φίλος, όταν έχεις βρει μια πάρα πολύ καλή σχέση φιλική με έναν άνθρωπο, Ναι. και μπορεί να γίνει συνοδοιπόρος σου για όλη σου τη ζωή, Ναι. σαν φίλος, σε αυτή τη σχέση, ρε φίλε, δεν μπορώ να σηκώσω το ghosting. Εμένα είναι πολύ σημαντικό ο φίλος, γιατί είναι εκεί σε όλα, στα καλά, στα κακά, στις χαρές, στις λύπες, παντού. Η σχέση σήμερα είναι, αύριο δεν είναι. Και επειδή περνάνε λίγο και τα ψιλοκύματα, ρε παιδάκι μου, που είναι δύο διαφορετικοί χαρακτήρες, είναι διαφορετικά τα φύλλα, υπάρχουν σκαμπανεβάσματα. Ενώ συνήθως στις φιλικές σχέσεις, επειδή συνήθως υπάρχει ομοιότητα στα φύλλα, είναι και λίγο πιο ταιριαστά. Και τα πιστεύω, είναι λίγο πιο ταιριαστά και οι δραστηριότητες είναι γενικά ένα διαφορετικό κομμάτι. Οπότε, εμένα προσωπικά με πειράζει πιο πολύ το φιλικό, το ghosting, παρά το σχέσεις, ρε φίλε. Χωρίς να πας παραπέρα. Καταρχήν, εγώ το δέχομαι. Αλλά υπάρχουν άνθρωποι που δεν τους ενδιαφέρει τόσο, παράδειγμα, το φιλικό κομμάτι. Γιατί σου λένε φίλους, βρίσκω, γιατί είμαι κοινωνικός. Θα σου πω κάτι. Αλλά η σχέση με τσούζει. Έχουμε κάνει πάρα πολύ μεγάλο μέσα στο κεφάλι μας το ghosting από ερωτική σχέση. Εντάξει. Και αυτό γιατί ουσιαστικά μπαίνει στη μέση και ο εγωισμός και λες τι φάση, ρε φίλε. Τι μου λείπει εμένα τώρα και δεν με γουστάρει ο άλλος και δεν με θέλει? Να σου πω κάτι. Πρέπει να αποδεχτούμε ότι δεν ταιριάζουμε όλοι με όλους. Ναι, αλλά και ο εγώ άλλος το σου κάνει βλέπω ghosting. έτσι. Ο άλλος σου κάνει ghosting γιατί κάτι δεν ταιριάζει μαζί του. Κάπως δεν τζουλάει, ρε φίλε. Δεν έχετε τα ίδια χνότα. Δεν πιστεύω αυτό το πράγμα. Οι άντρες. Αλλά γιατί έχει κάτι προσωπικό μαζί σου? Όχι, οι άντρες πιστεύω ότι έχει τύχει σε κοπέλα που ξέρω να γίνεται ghosting, γιατί απλώς της πασάρουν μια ιστορία τύπου ναι, θέλω να κάνουμε σχέση, κουλουπού, και μετά απλά θέλανε μόνο τη μια βραδιά και γεια σας. Δεν ήταν ξεκάθαρη. Αποδεκτό είναι αυτό, ρε φίλε. Για εμάς υπάρχουν άνθρωποι που συναισθηματικά σε σχέση δένονται, ναι, και τους ενοχλεί περισσότερο το ghosting στη σχέση. Εμένα με ενοχλεί το ghosting στη φιλία. Δεν με ενοχλεί στη σχέση. Αλλά σέβομαι και αυτούς που δεν τους ενοχλεί τόσο στη φιλία, γιατί χεστήκανε. Τους ενοχλεί στη σχέση όμως. Να σου πω κάτι, νομίζω. Γιατί όλος δεν είναι ξεκάθαρος. Νομίζω ότι όταν φτάσεις πλέον σε ένα σημείο να είσαι ενήλικας και να έχεις φάει και λίγο σκατό, που λέει ο λόγος, πρέπει να καταλάβεις, ρε φίλε, ότι κάποιες σχέσεις δεν τζουλάνε. Δηλαδή, ο άλλος μπορεί να μην θέλει, μπορεί να είναι ευγενικός τυπικά και μετά να εξαφανιστεί και να σου κάνει ghosting. Ρε φίλε, κατάπιωτο στο κάτω-κάτω της γραφής. Δηλαδή, έλεος, πρέπει ο άλλος να είναι εκεί και να του είσαι γατζωθεί και να του είσαι κάτι στο σβέρκο. Σώνγεται. Γιατί δεν μπορείς να καταπιείς ότι δεν γίνεται να σου κάνει ghosting επειδή δεν μπορείς να καταπιείς το ερωτικό κομμάτι και το ghosting του. Δεν γίνεται. Ναι, ρε παιδί μου, αυτό που λες τώρα είναι το υπερβολικό να έχει γατζωθεί. Αλλά σου λέω ότι υπάρχει και περίπτωση που υπάρχει normal συζήτηση. 1, 2, 3, 4 μέρες έχει βρεθεί η κοπέλα με 1-2 ραντεβού μαζί και μετά τελείωσε. Χάθηκε ο άλλος. Ωραία, δεν στέλνει ένα καλημέρα. Ωραία. Και τέλος, γεια. Αποδεκτό. Όχι, δεν το δέχομαι. Γιατί ο άλλος είναι το λιγότερο χαμηλού επίπεδου που μιλάς με μια κοπέλα, βγαίνετε 1-2 φορές και μετά γυρίζεις, στέλνεις ένα καλημέρα και εξαφανίζεσαι. Εγώ πιστεύω ότι και στις δύο περιπτώσεις μπορεί να πονέσει, δηλαδή και στη φιλία, αλλά και στο ερωτικό. Εξαρτάται δηλαδή πόσο έχεις δεθεί με τον καθένα. Δηλαδή, όταν έχεις δεθεί πολύ με ένα φίλο, θα πονέσει. Όταν έχεις δεθεί επίσης με μια σχέση πάρα πολύ, με έναν ερωτικό, ας πούμε, σύντροφο, θα πονέσει πάλι. Τι θα σε πονέσει πιο πολύ όμως είναι το θέμα. Ναι, κοίταξε, εδώ πέρα υπάρχει μια διαφορά. Γιατί, ας πούμε, η Μαρία λέει ότι υπάρχουν και κάποιες που, εντάξει, δεν είχατε δεθεί μια εβδομάδα, μιλούσατε 1 μήνα. Πότε προλάβατε να δεθείτε τόσο πολύ, κατάλαβες? Και το κάνουν θέμα. Μισό λεπτό, να σου πω κάτι. Και 6 μήνες να μιλάς με τον άλλο, και 1 χρόνο να μιλάς με τον άλλο. Όταν το βλέπεις ότι πάει σε ένα επίπεδο που είναι λίγο ψιλοτυπικό και μετά από ένα σημείο αρχίζει και ψιλοχάνεται και μετά ξεκινάει το βαρύ το ghosting, ρε φίλε, δέξω το ότι
δεν τσουλάει. Κάτι του άλλου δεν του αρέσει. Ναι. Άμα σε πειράζει τόσο πολύ, ποιο τον άλλο και πες του, ξέρεις κάτι, βλέπω ότι δεν θες να το λήξουμε. Θα σου πει ρε φίλε. Αλλά τώρα είναι και λίγο δύσκολο να μπαίνει όλος στην δύσκολη θέση και να πει ότι ξέρεις κάτι, δεν ταιριάζουμε. Πάρε το δρόμο, θα πάρω και εγώ το δικό μου. Εξίσου τα ίδια νεύρα θα έχει και την ίδια στεναχώρια αυτός που δεν μπορεί να το δεχτεί. Το ίδιο θα είναι. Ναι, συμφωνώ. Επίσης, να ξέρετε ότι έχω ακούσει και κοπέλα να λέει ότι δεν με νοιάζει που άλλος μου έκανε ghosting. Αλλά παράδειγμα, τα τελευταία χρόνια μου τυχαίνουν περιπτώσεις μόνο ghosting. Και κατάλαβες, είναι τα ghosting τα πολλά μαζί που κάνουν τον άλλο μετά με χαμηλή αυτοπεποίθηση. Επόμενη ερώτηση. Μισό λεπτάκι, γράφει κάποιος. Έχει να κάνει και με τα βιώματα που έχει με την οικογένειά της και τη σχέση της. Ό,τι σχέση έχουμε με τους γονείς μας, τους ίδιους τρόπους προσπαθούμε να μεταφέρουμε και στη σχέση τους. Εγώ συμφωνώ με το φίλο. Αυτό που θέλει να πει είναι ότι έχει να κάνει με το πώς έχει μεγαλώσει ο καθένας και τα βιώματά του. Όταν έχεις βιώματα μέσα στο σπίτι σου, με ανθρώπους, ρε παιδί μου, να είναι στο περιβάλλον σου, οι οποίοι σε έχουν αποστασιοποιημένο, σου γυρίζουν συνέχεια την πλάτη, σου κάνουν ghosting ή ένα πατέρα πιθανότητα που έχει σηκωθεί και έχει φύγει από το σπίτι. Εκεί, ρε φίλε, σου χτυπάει αλλιώς το ghosting. Είτε είναι φίλος, είτε είναι σχέση, είτε είναι οτιδήποτε. Συμφωνώ. Υπάρχει ευγενικό ghosting ή είναι πάντα αγένεια? Το θεωρείτε πάντα αγένεια? Όχι, δεν το θεωρώ αγένεια. Υπάρχει το ευγενικό ghosting. Ναι, συγγνώμη, αλλά όταν όλος δεν είναι ξεκάθαρος, εγώ το θεωρώ αγένεια. Να σηκωθεί και να φύγει. Του ζητήθηκε λόγος. Τι εννοείς του ζητήθηκε? Ξεκάθαρος γίνεσαι όταν σου ζητάνε το λόγο. Ναι, όταν σου ζητάνε το λόγο και δεν απαντάς, είναι αγένεια. Κοίτα, υπάρχουν και οι περιπτώσεις που κάποιοι δεν καταλαβαίνουν διαφορετικά. Οπότε αναγκαστικά τους κάνεις ghosting. Αυτούς ναι, συμφωνώ. Εκεί είναι ευγενής όμως ο τρόπος. Γιατί προκειμένου να τον βρίσεις, για να παίξετε τις μπουνιές που λέει κι άλλος, του κάνεις ghosting. Και είσαι λίγο πιο ευγενικός. Θεωρείτε ότι είναι ανοριμότητα ή αυτοπροστασία? Ή και τα δύο? Αυτοπροστασία. Είτε από τον ίδιο στο χαρακτήρα. Εγώ θεωρώ ότι είναι και τα δύο. Εγώ θεωρώ ότι είναι αυτοπροστασία είτε από τον ίδιο στο χαρακτήρα, είτε όσον αφορά τον άλλο χαρακτήρα. Δηλαδή, είτε μιλάς με έναν άνθρωπο ο οποίος βλέπεις ότι έχει όλα τα red flags του κόσμου και προσπαθείς να προστατεύσεις τον εαυτό σου, είτε εσύ ο ίδιος δεν μπορείς να διαχειριστείς κάποια πράγματα. Δηλαδή, είσαι ένας άνθρωπος που δεν είσαι πολύ λογόδος, να το πω έτσι, της οικογένειας και του σπιτιού, και βλέπεις ότι σε αναστρέφεις ένα άτομο το οποίο είναι πάρα πολύ. Εγώ και δεν μπορείς να το διαχειριστείς. Θεωρώ ότι η αυτοπροστασία είναι πάντα είναι αυτοπροστασία, γιατί είναι κάτι σαν να σου λέει μέσα σου ότι ξέρεις κάτι, πρέπει να σταματήσω αυτή τη συζήτηση με τον άλλον ή αυτή τη σχέση ή αυτή τη φιλία ή αυτή τη ερωτική σχέση τέλος πάντων που πάει να προκύψει και πολλές φορές γίνεται ασυναίσθητα. Γι' αυτό το θεωρώ αυτοπροστασία. Τώρα υπάρχει όμως και η ανοριμότητα εδώ πέρα, γιατί μερικοί το βρίσκουν πάτημα και το κάνουν αυτό συνέχεια. Εκεί το θεωρώ ανοριμότητα. Είναι ανώριμο όταν είσαι ανήλικο. Που είσαι του τύπου. Στις αρχές σου. Πηδάς από κλαδί σε κλαδί. Ναι, στις αρχές σου, συμφωνώ. Στις αρχές, ναι, είναι ανωριμότητα. Όταν είσαι ενήλικας όμως, θεωρώ ότι είναι αυτοπροστασία. Να πω κάτι. Παλιά δεν υπήρχε τόσο εύκολα το ghosting στις φιλίες. Έκανες φιλία και τελείωσε. Τώρα, τα τελευταία χρόνια που ακούω από πολλούς, υπάρχει πολύ ghosting στη φιλία. Να σου πω κάτι, στις φιλίες. Δεν συμφωνώ σε αυτό. Εγώ προσωπικά στις φιλίες δεν έχω βιώσει τρελό ghosting. Να πω την αλήθεια, και από συζητήσεις με άλλους, και από συζητήσεις με άλλους που έχω κάνει, μιλάω για την πλειοψηφία έτσι, δεν μιλάω τώρα μόνο για το προσωπικό μας επίπεδο, δεν υπήρχε το τόσο στη φιλία, προηγείτο δηλαδή η φιλία, υπήρχε στις ερωτικές σχέσεις πάντα, αλλά τώρα έχει ξεκινήσει πολύ έντονα και στις φιλικές, ειδικά οι νεαρές ηλικίες το κάνουν αυτό. Ναι, ισχύει. Ωραία, πάμε παρακάτω. Έχεις γκοστάρει ποτέ φίλο? Έχω γκοστάρει τους πάντες. Το έχω κάνει πολλές φορές. Όχι επίτηδες. Το έχω κάνει με τη λογική που είπα πριν. Είτε επειδή προσπαθώ να προστατεύσω τον εαυτό μου από μια κατάσταση που δεν μπορώ να μπω, εγώ,
είτε επειδή βλέπω ότι το άλλο άτομο που επικοινωνώ, είτε είναι φίλος, είτε είναι σχέση, είτε είναι οτιδήποτε, δεν. Εγώ, παιδιά, έχω γκοστάρει ομαδικές. Όταν βρισκόμαι στις ομαδικές, ειδικά παλιότερα, το έκανα συνέχεια γιατί ή ήμουνα σε ομαδικές που τα άτομα εξελίσσαν τη συζήτηση. Τη μία μετά δεν μπορούσα να απαντήσω, δεν μπορούσα να μπω. Πάντα ήμουνα το άτομο που μιλούσε πολύ λίγο. Βέβαια, τα τελευταία χρόνια κάτι έχει γίνει και έχει αλλάξει αυτό. Παρόλο που είμαι πολύ άσχολα άτομο μες τη μέρα, αλλά έχω γκοστάρει κι εγώ ομαδικές. Επίσης, έχω γκοστάρει τα ίδια μου τα αδέρφια. Να πω και την αλήθεια. Εννοείται και πολλούς φίλους και δεν το κάνω επίτηδες συνήθως, αλλά ναι, το κάνω. Ποιο είναι το πιο περίεργο που έχεις βιώσει? Το να κάνω ή να μου κάνω? Και τα δύο. Να κάνω, όπως το λένε, αναγκαστικά είχα κάνει σε μια κοπέλα, η οποία, όπως το λένε, μου στέλνε μηνύματα και προσπαθούσα ευγενικά να της πω ότι δεν θέλω να κάνουμε σχέση, γιατί αυτή είχε φανταστεί ολόκληρη σχέση μαζί μου, πραγματικά. Τέλειο. Και να μου λέει ότι κάποια στιγμή θα μετακομίσουμε κιόλας στο ίδιο χωριό, το ένα το άλλο. Το είχε προχωρήσει. Το είχε προχωρήσει πάρα πολύ. Ναι. Οπότε αναγκαστικά έστειλα στη φίλη της λέω δεν γίνεται να συνεχίσω, όπως το λένε, να μου στέλνει και να τη στέλνω κι εγώ. Πρέπει ευγενικά να σταματήσω να τη στέλνω, μήπως το καταλάβει. Να, ωραία. Δεν πήγε και πολύ καλά, η αλήθεια είναι. Το ξεπέρασε βέβαια κάποια στιγμή. Αυτό δεν το ξέρουμε. Μπορεί να μην σε ξεπέρασε ποτέ. Εσύ έχεις κάνει. Εσύ μας είπες ότι έχεις κάνει. Σου έχουν κάνει περίεργο ghosting? Ναι, φίλοι κυρίως έχουν εξαφανιστεί. Εντάξει, δεν ξέρω αν δεν θέλανε ή επίτηδες το κάνανε, κατά λάθος, ποιος ξέρει. Σε ένιωξε? Σε κάποιες περιπτώσεις, ναι, σε κάποιες όχι. Να πω κάπου εδώ, ρε παιδιά, ότι υπάρχει και η φάση στην οποία κυλάνε και λίγο διαφορετικά οι ζωές. Δηλαδή, ξαφνικά ένας πιάνει μια δουλειά και σιγά σιγά εξαφανίζεται, επειδή έτσι είναι ο ρυθμός της ζωής. Άλλος παντρεύεται, κάνει οικογένεια, παιδιά, σου λέω εξαφανίζεται γιατί έτσι, ρε παιδί μου, σιγά σιγά οι σχέσεις φθήνουνε. Δεν σημαίνει αυτόματα ότι παίζει ghosting μέσα, αλλά απλά χάνονται, ρε φίλε, κάποια στιγμή. Αυτό είναι η φυσιολογική εξέλιξη, μπορώ να πω. Ναι. Μιας φιλίας που κλείνει ο κύκλος της. Ναι, ένας όμως μπορεί να το λάβει σαν ghosting αυτό το πράγμα. Ναι, αν δεν έχει τελειώσει και από αυτήν την πλευρά. Εμένα, ας πούμε, μου έχουν τύχει φιλίες, ρε παιδί μου, που έκανα στο Λύκειο, που απλά λήξανε και από την πλευρά τους και από την πλευρά μου το ίδιο. Κατάλαβες? Ωραία. Εσύ δεν μας είπες ποιο είναι το πιο περίεργο που έχεις βιώσει? Ή να έχεις κάνει ή να σου έχουν κάνει? Λοιπόν, καλά, εγώ αυτά που έχω κάνει δεν είναι και τρελά τώρα, αλλά θα σου πω τώρα ghosting που έχω βιώσει. Έχω βιώσει να έχω ένα φίλο τύπου 10-15 χρόνια. Έχουμε μεγαλώσει μαζί, έχουμε φάει ψωμί και αλάτι μαζί. Ξαφνικά αλλάζει ο χαρακτήρας του, γίνεται κάποιος άλλος, σαν να μην τον ήξερα ποτέ αυτόν τον άνθρωπο. Μας έκανε κάποια νερά στην παρέα, από θέματα συμπεριφοράς, από θέματα κρυφής ζωής, από θέματα να κλέβει, να κάνει μάγια, να κάνει. Μπαίνουμε σε μια διαδικασία να προσπαθούμε με όμορφο τρόπο, χωρίς να το αναφέρουμε για να τον φέρουμε σε δύσκολη θέση, να δούμε τι συμβαίνει και να μπορέσουμε λίγο να ευθυγραμμίσουμε τα πράγματα, να το πω έτσι. Και ξαφνικά, επειδή μαθαίνει από κάπου ότι εμείς γνωρίζουμε, εξαφανίζεται. Σαν να μην υπήρξε ποτέ. Κάπου εδώ να πω ότι είχα διαβάσει ότι για τους ανθρώπους που εν τέλει αλλάζουν χαρακτήρα και σου δίνουν κάτι άλλο, είναι εν τέλει χαρακτήρας που ήταν πάντα αυτός που σου έδειξε στο τέλος. Απλά δεν το έχεις δηλαδή αυτό λέει ψυχολογία. Απλά εμείς επειδή είχαμε μία μορφή στο μυαλό μας και χτίσει κάτι, στο τέλος φάνηκε ο πραγματικός σου χαρακτήρας. Αυτό λέει. Γίνεται. Με το συγκεκριμένο άτομο που σου λέω τώρα, δεν μπορώ να το πω το ίδιο, γιατί τον γνώρισα σε παιδική ηλικία. Απλά διαμορφώθηκε έτσι με το πέρασμα των χρόνων. Δεν ήταν πάντα αυτός ο χαρακτήρας. Ναι, εντάξει, έτσι, συμφωνώ. Μήπως αυτός ο άνθρωπος χάθηκε
εν τέλει, γιατί δεν άντεξε. Ίσως έγινε αυτό το ghosting γιατί σκέφτομαι εγώ που την χάνει να γνωρίζω αυτή την κατάσταση, γιατί ας πούμε δεν ήθελε να βιώσει την κριτική, δεν ήθελε να φανερωθεί ποιος είναι. Εντάξει, πιθανότατα, μα γι' αυτό το λόγο και το συγκεκριμένο το άτομο. Ή να νόμιζε και να πίστευε και να ήξερε ότι εμείς γνωρίζουμε και στο μυαλό του να έπλασε ότι υπήρχε πολύ σχολιασμός από πίσω και να τον ατσάτισε τόσο πολύ αυτό και να μην ξαναήθελε επαφές. Συμφωνώ σε αυτό που λες, μπορεί και αυτό το πράγμα να ισχύει, όμως θα μπορούσε να βρει έναν άλλο τρόπο να διευθετήσει το θέμα, θεωρώ εγώ, και να μην πετάξει στα σκουπίδια μια φιλία 10-15 χρόνων που μεγαλώσαμε από μικρά παιδιά μαζί. Είναι τρομερό πως κάποιων ανθρώπων δεν τους ενδιαφέρει τα βιώματα που έχουν ζήσει με άλλους ανθρώπους. Εγώ προσωπικά υπάρχει άτομο που έχουμε ζήσει μαζί από το 2012, δεν είχαμε την τρελή φιλία μεταξύ μας, αλλά πάντα σεβόμουν το γεγονός ότι ζήσαμε μαζί κάποια πράγματα που ήταν κοινά, δηλαδή ένα σπίτι, ένα δωμάτιο, μοιραστήκαμε ένα τραπέζι, μοιραστήκαμε το ίδιο φαγητό, μοιραστήκαμε 5 πράγματα και αυτό το πράγμα εμένα δεν μου βγήκε σε κακό. Δηλαδή, παρόλο που δεν κάναμε την τρελή φιλία, και στο γάμο μου ήταν και στις σημαντικές στιγμές της ζωής μου ήταν πάντα εκεί, γιατί εγώ το ήθελα εκεί. Και εν τέλει γύρισαν τα χρόνια με αυτό το άτομο να την χάνει να έχουμε έρθει και ένα τσικ πιο κοντά. Όχι να έχω βέβαια ελπιδάρες, αλλά σου λέω ένα τσικ πιο κοντά. Ναι. Ωραία. Εγώ λοιπόν το πιο περίεργο ghosting που έχω κάνει ήταν με έναν ο οποίος τα είχαμε ένα μήνα. Ολόκληρο. Που ήμουν στο σχολείο, συγκεκριμένα στο Λύκειο, και μαθαίνω από κάποιον, δεν ξέρω αν ήταν αλήθεια ή ψέματα, τα είχα πάρει στο κρανίο, ότι αυτός με κορόιδευε και ότι έβγαινε με άλλες και απλά δεν του ξαναμίλησα ποτέ. Με έπαιρνε τηλέφωνα, δεν το σήκωνα, χάθηκα από προσώπου γης. Έλεγα δεν πειράζει, δεν θα σου μιλήσω γιατί θα προσπαθήσεις να με πεις για το αντίθετο και θα μαλώσουμε. Και έμαθα ότι με έψαχνε, ερχόταν στο σχολείο, μετά εκεί που σχολούσα. Εγώ εννοείται ότι κρυβόμουν, δεν ήθελα να το δω πουθενά. Και τελείωσε εκεί το παραμύθι με αυτόν τον άνθρωπο. Το ακούω. Το ghosting σοβαρό και τρελό να μου έχουν κάνει, όχι. Δεν μπορώ να πω τι. Ή και να μου έχουν κάνει, δεν το θυμάμαι γιατί μπορεί να με ενδιέφερε αυτό το άτομο. Μπορεί. Δηλαδή, στο θέμα της φιλίας, έχω βιώσει κάποια ghosting που ήθελα να μου συμβούν. Αυτό ήταν το πιο περίεργο. Ήθελα να απομακρυνθεί αυτός ο άνθρωπος και το έκανε. Και τον ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό, όσοι το κάνανε. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν αυτές οι περιπτώσεις, ρε παιδιά, που παρακαλάς και λες δεν θέλουν να μπω σε αυτή τη δύσκολη θέση. Ωραία. Αν είχες μία φράση να πει σε κάποιον που σε γκοστάρει, ποια θα ήταν? Να πω εγώ πρώτη που την έχω. Ναι. Αν είσαι άτομο που πραγματικά θέλω να με γκοστάρεις και θέλω να απομακρυνθείς από τη ζωή μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ το χρόνο σου που διέθεσες για μένα. Έμαθα πάρα πολλά πράγματα, αλλά πλέον μου έκανες και ένα μεγάλο καλό που εξαφανίζεσαι από τη ζωή μου και δεν χρειάζεται να μπω εγώ σε αυτή τη διαδικασία. Αν είναι ένα άτομο όμως που δεν θα ήθελες. Αν είναι ένα άτομο που δεν θα ήθελα, θέλω να του πω ότι είναι γελιότατος. Τις τόσες προσπάθειες που έχω κάνει, γιατί είμαι σίγουρη για τον εαυτό μου ότι έχω προσπαθήσει να έρθω σε επαφή. Είσαι ένα άτομο, δεν ξέρω πώς να το χαρακτηρίσω διαφορετικά, εγωκεντρικό, εγωιστής, ξεροκέφαλος, όποιος και να είσαι αυτός, και πραγματικά δεν σου αξίζει και το κυνήγι στο κάτω-κάτω της γραφής. Για να μην πω χειρότερες λέξεις που δεν μου το επιτρέπει η αγωγή μου. Ή μάλλον λάθος η δική μου αγωγή μου το επιτρέπει. Εσύ Νεκτάρια. Εγώ θα πω κάτι απλό. Δεν με θέλεις, δεν σε χρειάζομαι στη ζωή μου. Ουάου, Νεκτάριε! Αυτό και για τους ανθρώπους που δεν ήθελες να σου κάνουν ghosting και για τους ανθρώπους που θέλεις να σου κάνουν ghosting. Ναι. Αν βγήκες από τη ζωή μου υπάρχει κάποιος λόγος. Δεν με θέλεις, δεν σε χρειάζομαι πλέον. Είτε σε έβγαλε αυτός, είτε τον βγάλεις εσύ. Ναι. Εντάξει, το ακούω. Μπράβο, Νεκτάρια, δυναμικός. Θέλω να πω κι εγώ 2 λόγια σε όλες αυτές τις κατηγορίες. Άντε γεια! Οπότε πιστεύεις ότι είναι το ghosting χωρίσαμε? Έχεις μια σχέση, παράδειγμα, 3 χρόνια, 4, 5, όσα είναι. Ξαφνικά σταματάει να σου μιλάει. Πότε καταλαβαίνεις ότι είναι χωρισμός? Μισό λεπτάκι θα σου πω. Όταν είσαι μια τόσο μακροχρόνια σχέση,
γνωρίζεις για την καθημερινότητά του. Όταν ξέρεις ότι ο άλλος είναι busy Ναι. και έχει ένα θέμα, άσχετα με το πώς το λαμβάνεις εσύ, αν είσαι δηλαδή υπερευαίσθητος και δεν μπορείς να αντέξεις ότι δουλεύει όλη μέρα, ή αν αυτός είναι όντως ό,τι να είναι και είναι εξαφανισμένος όλη μέρα. Αναλόγως το διαχειρίζεσαι. Αν είναι ό,τι να είναι ο τύπος ή η τύπισσα, αναλόγως, ξέρεις ότι είναι χωρισμός. Αν όχι το πρώτο 24ωρο, το δεύτερο. Αν ο τύπος όμως είναι busy, ρε φίλε, και εβδομάδα θα του δώσω που λέει ο λόγος. Παραπάνω δεν θα πάει. Κι εγώ, παραπάνω εβδομάδα δεν θα πάει. Μιλάμε για πλήρη ghosting, έτσι. Όχι τύπο ένα μήνυμα στος. Πλήρη ghosting. Ναι, καθόλου. Να μην απαντάει πουθενά ούτε μηνύματα, ούτε τηλέφωνα, τίποτα. Ούτε να έρθει να σε δει, τίποτα. Δεν μου απαντά σε μήνυμα, δεν μου απαντά σε τηλέφωνο. Δεν σε τίποτα από όλα αυτά. Το πολύ 3 μέρες. Περίμενε μισό λεπτό. Εσένα τώρα που ο Γιάννης λείψει τα καράβια. Αλλά αυτό ρε φίλε. Όχι, περίμενε. Ναι. Ξέρεις ότι μπορεί να επικοινωνήσει. Ναι. Γιατί γνωρίζει την καθημερινότητά του. Γιατί είσαστε 3-4 χρόνια μαζί. Ναι. Εντάξει. Δεν μπορείς ρε φίλε να πεις ότι το μου κάνεις ghosting. Όχι. Άλλος όμως θα το έλεγε. Θα έλεγε καλά. Τόσο καιρό δεν μπορείς να πιάσεις σήμα να μου μιλήσεις. Να μου στείλεις ένα μήνυμα. Ναι, είναι ghosting κι αυτό, σοβαρό, ωραία, αλλά όταν με τον άλλο, ας πούμε, έχει παιχτεί μια λογομαχία και εκεί τέλος, ποτέ ξανά, έχει εξαφανιστεί από παντού, πόσες μέρες ρε φίλε να σου δώσω? 3 μέρες το πολύ. Εντάξει, άμα έχει παιχτεί λογομαχία, παιδιά, πάμε σε άλλο επίπεδο. Ποια είναι η πιο αισχρή δικαιολογία που έχεις πει στον εαυτό σου για να μην το πάρεις χαμπάρι? Γιατί ο άλλος σου κάνει ghosting. Δουλεύει, έχεις απίστευτη. Εγώ θέλεις να σου πω την πιο αισχρή δικαιολογία? Τον έχει πιάσει γαστρεντερίτιδα, έχει κόψιμο και κάνει και μετό και έχει και πυρετό και δεν βρίσκει το τηλέφωνο του. Αυτό εγώ μπορώ να σκεφτώ. Εσύ είναι Και εγώ νομίζω αυτό με τη δουλειά. Μπορεί να είναι πολύ κουρασμένη ή κουρασμένος από τη δουλειά, οπότε δεν μπορεί να στείλει, να απαντήσει. Εντάξει, η πιο αισχρή δικαιολογία, ναι, σαφώς είναι, νομίζω και πιο viral, είναι η δουλειά. Αλλά εγώ σε προσωπικό επίπεδο θα σκεφτόμουν ότι τον έχει πιάσει σοβαρό Εγώ σχέσιμο. ιδανικά θα ήθελα να τον έχει πατήσει λεωφορείο. Έτσι. Λοιπόν, πώς διαχειρίζεστε το ghosting με τα social media? Δηλαδή, σου έχει κάνει ghosting, αλλά βλέπεις εσύ ότι έχει ανεβάσει story. Τι θα καταλαβαίνω. Και δεν σου απαντάει καν. Καταλαβαίνω ρε φίλε, ότι δεν θέλει. Αυτό. Μου έχει συμβεί αυτό το πράγμα. Και like. Περίμενε. Και να σου κάνει, και εσύ να ανεβάζει story και να σου κάνει like σε story, αλλά να μην σου απαντάει. Ναι, Ναι. το κάνουν. Παιδιά, είναι αποδεκτό. Όντως το κάνουν, παιδιά. Αποδεκτό αυτό το πράγμα. Εγώ το ακούω. Μου έχει τύχει αυτό το πράγμα και το καταλαβαίνω και δεν θέλει. Τι να κάνουμε τώρα, μπορεί Και να εμένα θέλει μου μια έχει απλή τύχει. τυπική επαφή. Και εμένα μου. Ποια ατάκα ήθελες να στείλεις και δεν έστειλες ποτέ? Ξέρεις όλα αυτά τα μηνύματα που γράφεις, σβήνεις. Δεν θα ήθελα να τοποθετηθώ. Γιατί θα μας κατεβάσουν το βίντεο. Συγγνώμη. Και εγώ θα ήθελα να πω μια αισχρή ατάκα αυτή τη στιγμή. Άντε, τελίτσες. Και δεν είναι το ζιά η επόμενη λέξη. Εννοείται. Από γάμο ξεκίνησε αυτό, αλλά δεν το γεια. Εσύ, Νεκτάρια? Νομίζω και εγώ κάτι τέτοιο. Καλύτερα να μην το πούμε. Αυτό. Είσαι πολύ λίγος για να μου κάνεις ghosting. Αυτό θα πω. Τι λες βρε Βασίλισσα Ελισάβετ. Oh my god. Oh my god. Αν είχες τίτλο ταινίας, ποια θα ήταν? Για όσο εγώ κάνω ghosting σε άλλους, δεν θα ήθελα τίτλο ταινίας. Θα ήθελα τίτλο τραγούδιου. Μπορώ να τον έχω? Ναι, για πες. Το ξέρω τι ζητάω. Τέλειο. Εσύ? Εγώ. Ταινία ή τραγούδι? Ταινία. Ταινία. Να πω εγώ που Για βρήκα. πες. Λοιπόν, εγώ θα έδινα ταινία Το ημερολόγιο. Πάρτο. Περίμενε μισό λεπτό. Με ποια λογική? Θέλω να μου Το πεις ημερολόγιο. Γιατί, με ποια λογική? Γιατί στο τέλος το ημερολόγιο είναι σαν να σου κάνουν ghosting. Δηλαδή το τελείωμα της Εγώ μόνο δεν ταινίας. καταλαβαίνω κάτι. Τι εννοείς ακριβώς? Ένας από τους δύο δεν πέθανε. Και οι δύο πεθάνανε μαζί. Και η γυναίκα είχε και φοβερή κάποιος άνοια. Έτσι θέλω να πρωτοπέθανε. φύγω κι εγώ. Με φοβερή άνοια. Ωραία, μάλιστα αυτός που σου κάνει ghosting δεν έχει άνοια.
Οπότε το ημερολόγιο θα δώσω. Ή αν δεν γουστάρετε το ημερολόγιο, θα πω το Τιτανικό. Τρελό ghosting, να φύγει ο άλλος και να μείνει η άλλη μόνη της. Που πέθανε ο άλλος μέσα. Δεν όμως. Sorry. Χιουμοριστικά το θέτω. Χιουμοριστικά το Είχε θέτω. κάτι βαθμούς Κελσίου κάτω. Χιουμοριστικά το θέτω. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Stalking. Έχω κάνει με μεγάλη χάρη. Stalking. Θεωρείτε ότι είναι δίθεν αθώο? Όχι, το δεν είναι stalking? καθόλου αυτό το stalking. Και εγώ το πιστεύω ότι δεν είναι αθώο. Δεν είναι. Ενώ το ghosting θα μπορούσε να υπάρξουν κάποιες περιπτώσεις που να είναι αθώο. Κοίταξε, το stalking στο δικό μου το μυαλό γίνεται για δύο λόγους. Ο ένας λόγος είναι είτε για να τσεκάρεις αν όλος σου λέει αλήθεια ή ψέματα, είτε για κουτσομπολιό. Να δεις ένα παλιό γνωστό, τι έχει κάνει, έχει παντρευτεί, έχει κάνει καριέρα. Δηλαδή γίνεται πάντα για κακό λόγο, αλλά υπάρχουν για μένα στο δικό μου το μυαλό δύο διαφορετικοί λόγοι. Και είναι αυτοί. Ναι, και για μένα. Εννοείται. Πόσες φορές έχεις μπει στο προφίλ φίλου που δεν απαντά? Στο προφίλ. Στο προφίλ για να δεις αν είναι ενεργός, πόσο είναι μέσα. Όχι, δεν έχω μπει. Εγώ δεν έχω μπει σε προφίλ φίλου για να δω γιατί δεν απαντάει, αλλά έχω μπει σε προφίλ φίλων άλλων που μπορεί να έχω από το σχολείο ή δεν ξέρω τι, για να δω ρε παιδί μου τι έχουν κάνει στη ζωή τους, πώς έχουν προχωρήσει. Αγάπη μου το μεσημεριανό μου. Τρώω το φαΐ μου και ανοίγω κινητό και σκέφτομαι. Εγώ μια εποχή στο Λύκειο έκανα με αυτούς παρέα για να δω τι έχουν κάνει με τη ζωή τους. Αυτό είναι το μεσημέρι μου εμένα. Ναι. Να πω την αλήθεια ότι το έχω κάνει εγώ βραδιές που δεν με παίρνει ο ύπνος. Αυτό που δεν σε παίρνει ο ύπνος είναι το χειρότερο. Και σου κάνω στο κεφάλι, ρε παιδί μου, κάτι γνωστή που δεν θυμόσουν ότι υπήρχαν. 2 ώρες τη νύχτα. Και λες, για να δω, τι έχει κάνει αυτό που δουλεύει τώρα. Τι να κάνει ο ποσιολόγος του σχολείου που δεν το θυμόταν ποτέ κανείς στο σχολείο, αλλά λες να έχει προχωρήσει. Που τον έψαξα, το Μιχάλη. Δεν θα πω επίθετο. Το Μιχάλη, μιλάμε, δεν έχει ανεβάσει τίποτα τα τελευταία χρόνια. Δεν ξέρω κάτι κάνει αυτός ο άνθρωπος. Ζει, πέθανε. Μπορεί να πέθανε ο Μιχάλης. Δεν ξέρω. Αυτός ήταν πάρα πολύ διαβασμένος. Rest in peace, Μιχάλη. Πάμε παρακάτω. Είναι φυσιολογικό να ξέρεις πού βγήκε χωρίς να σε καλέσει ο φίλος? Θα σου πω, όσο ήμουν ανήλικο και γενικότερα κάτω των 25, με πείραζε αυτό το πράγμα. Ναι, αλλά είχες μια βάση όμως. Εμένα η δική μου βάση στο μυαλό μου ήταν ότι εγώ γενικά τους έχω όλους μέσα σε ένα κύκλο. Δηλαδή δεν θα κάνω παρέα με ένα άτομο και να βγάλω στην άκρη ένα δεύτερο άτομο. Θα είμαστε όλοι μαζί μια παρέα. Θα είμαστε όλοι μαζί έτσι. Λοιπόν, οπότε όταν αυτοί οι δύο π.χ. κανονίζανε με τρίτους και δεν μου λέγανε, με πείραζε. Τώρα ρε φίλε, που έχω φτάσει σε μια αλφα ηλικία, δεν είναι λίγο γελίο να σε ενοχλεί αυτό το πράγμα. Ναι, εντάξει, συμφωνώ μαζί σου. Τη δώσω πιο πολύ γιατί εσύ τους υπολόγισες όλους. Ναι. Εγώ που σε ξέρω λίγο παραπάνω. Και λίγο σου την έπαιζε στο κρανίο όταν ρε φίλε έβγαινε ο άλλος και δεν σε υπολόγισε. Επειδή όμως είχες αυτό το νερό της ηλικίας, δεν σκεφτόσουν ότι μήπως θέλει να του πει κάτι προσωπικό. Δεν με ένοιαζε. Ναι, αυτό το ξέρω. Αυτό ήθελες απλά να το ξέρεις και σας έλεγες δεν μπορώ να έρθω, ρε παιδί μου. Ναι. Κάτι τέτοιο. Λοιπόν, εγώ να ξέρετε ότι επειδή είχα σοβαρό θέμα ψυχολογικό και το λέω μήπως και μπορεί να βοηθηθεί και κάποιος, ανασφάλειας τύπου δεν με θέλουνε. Είχα το δεν με θέλουνε, υπήρχε τίτλο στο κεφάλι μου. Δεν με ένοιαζε να πάω στην παρέα, ας πούμε, γιατί είχα στο μυαλό μου ότι εντάξει, μπορεί να θέλουν να συζητήσουν κάτι μεταξύ τους, που εμένα να μην με εμπιστεύονται, ας πούμε, ή να μην θέλουν, ή δεν ξέρω εγώ τι. Υπήρχε αυτό για ένα χρονικό διάστημα, το οποίο, παιδιά, σταμάτησε. Όχι διαμαγείας εννοείται να με ενοχλεί, σταμάτησε να με πειράζει, σταμάτησε να με ενοχλεί, δεν με ένοιαζε καθόλου. Στη μόνη περίπτωση που μπορεί να με τσάτιζε ήταν αν ο άλλος το επιδίωκε εκδικητικά. Όπως μου έτυχε το 2025, καλά αυτό δεν ήταν χρονιά, εδώ που θα λέμε μια παρένθεση, αυτό ήταν μαρτύριο. Τίποτα, βιβλίο γράφουμε με αυτή τη χρονιά που πέρασε. Το είδα story, αλλά δεν απάντησα. Τι είναι κατά τη γνώμη σας? Είδα το story σου, παράδειγμα, αλλά δεν σου έχω απαντήσει. Δεν έχω κάνει. Δεν σου έχω στείλει μήνυμα. Ναι, δεν σου έχω στείλει μήνυμα. Νόμιζα για reaction και τέτοια. Εκεί είναι, ρε φίλε, πρέπει να το καταπιείς πια. Δηλαδή αυτό που έλεγα πριν. Πρέπει να το αποδειχτείς. Ωραία, ναι, σωστά. Πότε λες OK, φτάνει, όταν κάνεις εσύ stalking?
Δεν υπάρχει, φτάνει. Τελείωσε. Ναι, Έληξε. Όχι, υπάρχει ρε παιδιά. Δεν υπάρχει. είναι και πάλι. Υπάρχει. Υπάρχει ρε παιδιά. Τι Όταν παίρνεις απόφαση μέσα σου ότι Δεν υπάρχει. τελείωσε, δεν ενδιαφέρομαι για αυτό το άτομο πια, πάμε Πάλι παρακάτω. Πάλι κάνεις. Παλεύεις, λες? παλεύεις. Από θέμα κουτσομπολιού και μόνο θα μπεις. Όχι, όχι, όχι. Για μένα σταματάει. Για μένα Όχι. σταματάει. Αλλάζω Όχι. ζωή, αλλάζω πορεία. Εγώ που είμαι άνθρωπος που δεν διαγράφει άτομα από το Facebook, ας πούμε, ή από διάφορες εφαρμογές, έχει τύχει να διαγράψω άτομο. Και για να πω ότι τελείωσε, φτάνει, δεν θέλω να μαθαίνω, δεν με ενδιαφέρει να μαθαίνω. Αν σαν ύπαρξη έχει περάσει μισή ώρα από τη ζωή μου, αυτή που ζω τώρα τα 33 χρόνια, τελείωσες. Σε έχω στολκάρει. Στολκάρει, όχι με την έννοια τη μηνύσιμη, με την έννοια του θα μένω να κοιτάω να δω τι κάνεις, πώς είσαι. Ναι, το θέμα είναι ότι εγώ που έχω φάει σχεδόν μια ζωή μαζί σου, οριακά με σένα όταν κάνεις stalking, είμαι κι εγώ μέσα στο stalking. Είμαι ο δεύτερος Καταρχήν- αυτούργος, πώς λέγεται. Λοιπόν, κάπου εδώ εγώ θέλω να πω ότι έχω κάνει και real life stalking. Όχι με την έννοια τη μηνύσιμη πάλι, Ναι. αλλά το έχω κάνει. Το έχω κάνει τύπου κοτσοβολίστικο. Δηλαδή, κάποια στιγμή ήμασταν με ένα φίλο, είδαμε ένα παιδάκι που του έμπνευσε πάρα πολύ και απλά πηγαίνουμε με το αμάξι όπου πήγαινε αυτό το παιδάκι. Με το δικό του το αμάξι. Ήταν με τους γονείς του, δεν οδηγούσε μόνο του, δεν είμαστε στα νόγια. Λοιπόν, και πηγαίναμε πάνω κάτω έτσι για χαβαλέ, χαχαχα και χουχού, ξέρω εγώ. Τι εννοείς, έχω φίλοι οι οποίοι, πώς το λένε, ακολουθούσε το τύπο για τουλάχιστον κάνει ένα 20 λεπτό επί όλη τη εβδομάδα. Αλήθεια. Τέλειο. Ναι. Και να πω και κάτι άλλο. Δεν θεωρώ ότι υπάρχει μία ηλικία κατά την οποία όταν αρχίζεις να γουστάρεις κάποιον, και αυτό συνήθως γίνεται ή στην εφηβεία σου ή και λίγο αργότερα, κάνεις το εξής. Δηλαδή, είσαι μικρό, θα περάσεις εντελώς τυχαία από εκεί που πίνει τον καφέ. Θα περάσεις εντελώς τυχαία από εκεί που Ναι, κάνει φροντιστήριο, ναι. τάχα μου, να δεις αν είναι εκεί και να σε δει και αυτός. Αλλά εγώ περνάω τύπο περαστικός, Τυχαία. ρε παιδί μου. Μετά μεγαλώνει η ηλικία, θα περάσεις να δεις. Είναι στη δουλειά. Παιδιά, να ξέρετε ότι εγώ πάντα ακολουθούσα φίλες που θέλανε να κάνουν stalking. Τους γκόμενους, τώρα που το είπες, το θυμήθηκα, ειδικά στο Λύκειο, ήταν ερωτευμένες με ένα γκόμενο και δούλευε σε βανάδικο. Μετά το σχόλασμα, υποχρεωτικά θα περνούσαμε από αυτό το δρόμο. Ναι, να μην πάρουμε την ντομάτα Και μας. πάντα ήμουνα εκεί υποστηρικτής, ήμουνα εκεί συμπαραστάτης στις φίλες που κάναν stalking. Ναι. Και το νιώθα κιόλας, δηλαδή Έχω κάνει- τις έλεγα, να είναι πίσω από το ταμείο. Έχω Το κάνει βλέπεις. stalking σε άνθρωπο με ψυχιατρικά νοσήματα Ωραία. που είχε πάθει έτσι μία κρίση και μιλούσε στα δέντρα και είχε ψιλοφλιπάρει και έχω κάνει παιδιά stalking σε αυτόν τον άνθρωπο εκείνη την ώρα από μακριά για να δω Ναι. τι παίζει. Καλά. Ήταν να κάνω με μία φίλη μου stalking, γιατί είχαμε δει δύο παντρεμένους να φιλιούνται στο πάρκινγκ ενός σούπερ μάρκετ και θέλαμε να του κάνουμε stalking, αλλά δεν μπορούσαμε και εν τέλει δεν το κάναμε ποτέ. Επίσης, κάπου εδώ να αναφέρω ότι μας έχουν κάνει stalking και σοβαρό Εμένα μου έχουν stalking. κάνει σοβαρό παιδιά. Παιδιά, Μηνύσιμο τύπου. δεν διανοείστε τι stalking ήταν αυτό. Μα να είναι στη δουλειά, και εγώ το έχω βιώσει. Συγγνώμη, αλλά έχω την κάψα να το πω. Μα είναι στη δουλειά να περνάει απ' έξω από το αυτοκίνητο. Μα να είναι στη δουλειά και τυχαία να πάει στη δουλειά για να τσεκάρει και να δει αν δουλεύει. Ποιοι είναι μέσα. Ποιοι είναι μέσα, ποιοι κάθονται μαζί και κάνουν παρέα. Μα είναι στο σπίτι και έχει σχολάσει να περνάει την ώρα που σχολάει, να δει. Είναι το αυτοκίνητο απ' έξω. Δεν είναι ότι και Έχω εδώ. ανοιχτά φώτα. Έχεις ανοιχτά φώτα. Εδώ θέλω να πεις την ιστορία με το αυτοκίνητο και τι σου είπε. Λοιπόν, καταρχήν μιλάμε για ένα πρόσωπο το οποίο είναι στο φιλικό μας περιβάλλον, γιατί δεν μπορείς να καταλάβεις και τι φάση. Λοιπόν, είμαι λοιπόν κάποια στιγμή στο σπίτι μου και μου στέλνει μήνυμα, μου λέει τι κάνεις, καλά, είσαι καλά. Πού είσαι? Λέω, είμαι στο σπίτι. Όντως ήμουν στο σπίτι, καθόμουν στον καναπέ. Έλα τώρα που είσαι στο σπίτι. Σπίτι είμαι. Αποκλείεται. Τι αποκλείεται, αφού στο καναπέ κάθομαι. Αφού δεν είσαι στο σπίτι, εγώ πέρασα απ' έξω με το αμάξι μου και δεν είδα το αυτοκίνητό σου. Είχε κάνει κύκλο στη γειτονιά και δεν είχε δει το αυτοκίνητό μου, και αυτό ήταν επειδή το είχα παρκάρει σε άλλη γειτονιά. Λοιπόν, και μου έκανε ολόκληρη ανάκριση. Γιατί το αυτοκίνητό μου δεν είναι εκεί, άρα λέω ψέματα.
Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Ας μην μιλήσουμε άλλο για αυτό το φίλο. Ο Θεός τον έπεψε και όπου τον έπεψε. Πόσους πρώην έχεις ψάξει σήμερα? Όλους. Από 10 φορές τον καθένα. Όλους. Όχι, δεν τους έχω ψάξει όλους. Μιλάμε για τα social, έτσι. Δεν έχω πάει στα σπίτια του απ' έξω. Καλά, εννοείται για τα social μιλώντας πάντα. Στα social. Εγώ είχα ένα στα Γιάννα. Πού να πηγαίνω τα Γιάννα να τον ψάξω? Να πω κάτι. Δηλαδή, εγώ θεωρώ ότι αν βρεθεί αυτή τη στιγμή ένα άτομο να πει ότι χωρίς εγώ με αυτό το πρόσωπο, που είχαμε, θα σου πω εγώ, και 3 μέρες σχέση, το λιγότερο ας πούμε, και μου πει ότι έχουν περάσει 10-20 χρόνια και δεν έχει μπει στο πειρασμό έστω μία φορά να ψάξει να δει τι έχει κάνει με τη ζωή του, είναι ψέμα, παιδιά. Είναι ψέμα. Είναι σοβαρό ψέμα. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Εσύ έχεις κάνει σε πρώην σου? Εννοείται. Σε όλες. Νεκτάρια, τρελαδέμε. Εννοείται πώς έχω κάνει. Το like σε παλιά φώτο που έχεις μπει, έχεις κάνει stalking στον πρώην σου και είναι κατά λάθος το like που θα πατήσεις φωτογραφία ή επίτηδες γιατί θέλεις να δει ότι μπήκες να του κάνεις stalking? Καταρχήν, εγώ δεν μπαίνω να πατάω like σε φωτογραφίες στο Instagram. Ούτε εγώ, αλλά μου έχει τύχει κατά λάθος. Αν θα μπω στη διαδικασία να πατήσω το like ηθελημένα, θα είναι, μιλάμε οριακά από την πρώτη του δημοσίευση, που μπορεί να έχει 1000. Θα είναι οριακά η πρώτη του για να του δώσω όσο πιο εύκολα. Το δεδομένο ότι ξέρεις κάτι, έχω πει σου κάνω stalking. Παρατήρησέ με, ξέρω εγώ. Δεν θα μπορώ να πατήσω την τελευταία. Θα μπορώ να πατήσω την πρώτη, που ήταν 15 χρονών, ξέρω εγώ. Δηλαδή σε τέτοια φάση. Αλλιώς για μένα δεν έχει ουσία, ρε φίλε. Τώρα μπεις να πατήσεις σε 2-3 φωτογραφίες, καρδούλα, ξέρω εγώ, και like και δεν ξέρω τι, και περιμένεις όλος να καταλάβει, όλος μπορεί να σου πει: OK, είμαστε φίλοι, το είδε στη ροή, πάτσε like, και τι έγινε. Καλά, ναι. Εγώ το κάνω πάλι. Το κάνω. Πώς το λέμε, πατάω like. Επίτηδες. Για να φτάσω στον έβρα. Έχω να πω κάπου εδώ ότι μου έχουν κάνει εμένα σοβαρό stalking. Κάτι τώρα αυτοί οι 40-50 που δεν βρίσκουν, δεν ξέρω εγώ τι, όλες οι φωτογραφίες, όλες, Instagram, Facebook, όλες οι φωτογραφίες like και μετά έρχεται το επικό μήνυμα, τι κάνεις κόκλα? Γεια σου κόκλα. Γεια σου κόκλα. Εννοείται ότι έχει φάει ghosting από κάτω, δεν έχω απαντήσει ποτέ. Συγγνώμη, περίμενα. Δεν έχεις απαντήσει στα γεια σου κόκλα? Στα γεια σου κόκλα δεν απαντάω. Χάσω το χρόνο μου με το γεια σου κόκλα και τον κάθε πικραμένο. Γράψε γεια σου κόκλε. Δεν γίνεται να μην έχεις αυτή την εμπειρία. Κοίταξε λίγο. Δεν είχα μπει ποτέ σε αυτό το τρυπάκι του να το διακομωδήσω λίγο και να το πάω χιουμοριστικά. Είναι σαν να μου λες να έχω πάει στα Χάλαντα. Αλλά εάν το διακομωδήσω και το δω χιουμοριστικά, την έβαψε. Εγώ πώς το λένε. Είμαι ικανή να του πω ότι είμαι φωτομοντέλο. Έχω κάνει τέτοια άπειρα. Δεν ξέρω εγώ τι. Έχω κάνει τέτοια άπειρα. Μου στέλνουν ζεστούς αγνιστούς καφέδες. Στέλνω κι εγώ με την ευχή της Παναγίας από πίσω τα 2 δελφίνια στο Αιγαίο. Το κάνω άπειρα εγώ αυτό. Δεν είναι. Μου στείλει και γυναίκες και άντρες. Εννοείται. Τέλειο. Πόσες φορές έχετε πει να δείτε αν ο άλλος είναι online? Ποτέ, και αυτό είναι ένα stalking. Ποτέ, γιατί θα σου πω, μου τις πάει που μπαίνουν και βλέπουν ότι εγώ είμαι online, οπότε είμαι μονίμως offline. Και επειδή εγώ είμαι offline, δεν μπορώ να δω τους άλλους που είναι online. Παιδιά, και εγώ τα τελευταία χρόνια, επειδή μου κάνανε τρελό stalking, πραγματικά, μα είσαι μέσα, δεν μας απαντάς. Μα κάθε τρεις λίγο. Μα τώρα μόλις σου έστειλα μήνυμα τι έγινε, που εγώ ωστόσο μπορεί να δω το μήνυμα, να απαντήσω ένα ναι OK, να τα αφήσω και να κάνω μια άλλη δουλειά και να το δω μετά από ώρες. Μα γιατί δεν απάντησες, μα τώρα πριν λίγο μου στείλες. Και έχω μπει offline. Δεν αντέχω αυτό το πράγμα. Είναι και το άλλο. Είναι και ο άλλος λόγος. Εμένα, ρε παιδί μου, το κινητό, με το που πιάσει σήμα Ιντερνετ, τελείωσε. Είμαι ενεργή παντού. Το κινητό μου δεν το χρησιμοποιώ. Έτσι μπορώ να έχω πέσει για ύπνο, ξέρω εγώ, από τις 1 η ώρα, 5 η ώρα το πρωί, ξαφνικά γκλιν, μήνυμα. Τι κάνεις τέτοια ώρα ξύπνια? Ό,τι θέλω, θα σε ρωτήσω. Δεν είμαι ξύπνια. Λοιπόν, απλά επειδή άλλος βλέπει ότι είμαι online, γιατί πιάνει σήμα Ιντερνετ, μου στέλνει. Ναι. Οποιοςδήποτε, μπορεί να είναι φίλος, μπορεί να είναι γνωστός, μπορεί να είναι συγγενής, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Θα στείλουνε. Επειδή είναι ενοχλητικό. Είμαι συνέχεια offline.
Παιδιά, και εγώ παλιότερα μπορεί να έστελνα, αλλά νομίζω ότι υπήρχε αυτό εκείνη την εποχή. Τα τύπου πιο αργά, όταν ήμουν πιο έφηβη. Τι κάνεις τέτοια ώρα ξύπνια που μου το στέλναν και εμένα. Απαντούσα σε αυτά. Νομίζω μεγαλώνοντας το έχω σταματήσει αυτό το. Όχι, νομίζω το έχω σταματήσει γιατί δεν μπορώ άλλο. Κουράζει. Εγώ το κάνω ακόμα. Κάποτε το κάνανε όλοι αυτό και ήταν online και στέλνανε και σε τέτοια ώρα. Πάμε παρακάτω. Ποιο είναι το πιο άχρηστο πράγμα που ξέρεις για κάποιον από stalking? Γνωστή influencer της περιοχής ότι έχει κάνει δίδυμα. Άχρηστο εντελώς. Άχρηστη πληροφορία. Αλλά το έχει διατυμπανίσει τόσο πολύ που και να θες ή να το δεις. Γνωστή influencer της περιοχής, τώρα που λες, πόσο λατρεμένη είναι. Δεν κάνεις εσύ πια stalking, είναι αυτή σου κάνει stalking με τη ζωή της. Πόσο αγαπημένη είναι με τον άντρα της, τα παιδιά της και πόσο γαμάτος είναι. Μπορεί να είναι ο άνθρωπος. Αλλά πια να σου πω λίγο κάτι, κάπου εκεί μετά πατάς και λες, ξέρεις κάτι, μπλοκ διαγραφή. Κουράζεις. Κάθε 3 και λίγο στην ζωή. Η μούρη σου στο προφίλ μου. Έχω μάθει για ατυχήματα, by the way, έτσι. Ναι. Ανθρώπους που έχουν πεθάνει, που δεν ήξερα ότι έχουν πεθάνει. Παιδιά, συγγνώμη. Ένα πρόσφατο παιδιά γεγονός που έχει συμβεί στην Κρήτη και συγκεκριμένα στο χωριό Βορίζα. Μπήκα, έψαξα και έμαθα και ανακάλυψα ότι αυτός που σκοτώθηκε ήταν συμπαθητής μου. Όπως επίσης έχω κάνει stalking σε μία συμμαθήτριά μου, η οποία μου φάνηκε πάρα πολύ περίεργο, που ήταν αυτή παντρεμένη με 2 παιδιά, που έβγαζε μόνη τις φωτογραφίες και έχω βάλει φίλη μου, παύλα φίλο, να ψάξει και να βρει και ανακαλύψαμε ότι από πού καταγόταν αυτός, από τι πέθανε, μου βρήκε από τι πέθανε και πότε πέθανε. Μιλάμε για την Κόμισσα. Λοιπόν, γιατί στην ιστορία της Κόμισσας έχουμε μια φίλη, τέλος πάντων, την οποία την χαρακτηρίζουμε Κόμισσα. Ξαφνικά είδαμε κάτι αναρτήσεις στο Facebook, του τύπου εσύ φταίς για όλα και τέτοια, και δεν είχαμε καταλάβει τι είχε γίνει. Και ανακαλύπτουμε μετά από stalking ότι η τύπισσα είχε βρει ένα σύντροφο, κάνανε μαζί ένα παιδί, χωρίσανε και μετά αυτή μάλλον αυτού του ψήνου το ψάρι στα χείλη. Και αυτός αυτοκτόνησε. Ναι. Και η οικογένειά της την κατηγορούσε εμφανέστατα στο Facebook. Όχι η οικογένειά της, η οικογένειά του, συγγνώμη. Και συγκεκριμένα η μάνα του. Φοβερό. Ήταν το καλύτερο stalking ever. Ναι, και εμένα ήταν και το άλλο, όπως επίσης και συγγενικό μου πρόσωπο, που το ψάξαμε με αυτό το φίλο-φιλί, εν τέλει ανακαλύψαμε ότι χώρισε. Που δεν ήξερα ότι χώρισε, γιατί δεν ήξερα τι συνέβη εν τέλει. Εντάξει, κλάει. Θα κάνατε stalking με φίλες? Κάνουμε. Stalking με φίλες, όχι όμως, social. Πάρεις αυτοκίνητο και πας να παρακολουθήσεις. Ναι, εννοείται. Ναι, και εγώ θα το έκανα, παιδιά. Και ειδικά, τώρα, αν με ρωτάς. Ειδικά εάν μάθαινα ότι υπάρχει περίπτωση κέρατο, θα το έκανα. Καλά, ούτε καν που με ενδιαφέρει το αυτό το κομμάτι. Είναι όλη η χάρη, είναι το κουτσομπολιό, ρε φίλε. Δεν με αφορά καθόλου το κέρατο. Καθόλου όμως. Όχι, εμένα με αφορά. Τι να το κάνω, ρε φίλε. Άμα νιώθω εγώ ότι ο άλλος με κερατώνει, απλά φεύγω. Ναι. Τι να κάτσω να ψάξω, δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Δεν με ενδιαφέρει το κουτσομπολιό. Αν το stalking ήταν πτυχίο, σε ποια ειδικότητα θα ήσουν? Μάστερ. Ναι. Εγώ Μάντσεστερ. Μάντσεστερ United. Ωραία. Και μια τελευταία ερώτηση και τέλος. Αν το stalking είχε soundtrack, ποιο θα ήταν? Δεν ξέρω, ρε φίλε. Εγώ νομίζω ξέρω. Πού είσαι, πού είσαι, πού είσαι, πού είσαι. Ευτυχής φλέτσας. Όλο τον κόσμο να σε δω. Εγώ νομίζω ότι είναι της Έλληνας Παπαρίζου που λέει το τρέξε να γλιτώσεις, Έλληνας Παπαρίζου. Γιατί καλά, θα το πάρεις από πίσω με μαχαίρι τον άλλο. Τρέξε να γλιτώσεις για να εξαφανιστείς, ας πούμε, να σου κάνω stalking. Κάτι άλλο που ήθελα να πω θα ήταν αυτό από την Αρπαγή. Από την ταινία την Αρπαγή. Εσύ κάνεις το μηνύσιμο stalking. Το μηνύσιμο, το σοβαρό. Και το άλλο που μου ήρθε. Απόψε θέλω αποδείξεις και ονόματα. Και το κορμάκι σου θα ψάξω πόντο. Μόνο ξένο μου έρχεται. Λίγο θα μπορούσε να πει κανείς το Creep. Είναι το Radiohead. Νομίζω θα μπορούσε κανείς να το χρησιμοποιήσει. Αυτό ήταν το podcast. Περιμένουμε τα σχόλιά σας. Προσοχή να μην σας τολκάρουμε. Εννοείται. Περιμένουμε τα σχόλιά σας να μας γράψετε από κάτω. Αν συμφωνείτε με το
ghosting ή αν διαφωνείτε με το ghosting. Θέλουμε να μας πείτε βασικά, εγώ θα ήθελα να μάθω ιστορίες για stalking. Γράψτε με τα σχόλιά σας και τα λέμε σε ένα επόμενο podcast ή στο λόγο μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας ακούσατε. Φιλιά πολλά. Γεια σας. Γεια σας.